Ονομάζομαι Περιφάνου Κλέρη, είμαι σύμβουλος επιχειρήσεων, life και business coach και πρέσβυρα γυναικείας επιχειρηματικότητας. Δραστηριοποιούμε στο νότιο τομέα της Αθήνας, καθώς και διαδικτυακά. Έχω ασχοληθεί με την οικογενειακή μας επιχείρηση για περισσότερα από 12 χρόνια, σε έναν καθαρά ανδροκρατούμενο κλάδο στον τομέα της ναυπηγικής βιομηχανίας, μέχρι το 2018, όπου αποφάσισα να κάνω αλλαγή καριέρας. Έτσι λοιπόν, από το 2019 άνοιξα τη δική μου επιχείρηση όσο αφορά το κομμάτι της συμβουλευτικής, coaching και mentoring, πράγματα τα οποία είχα σπουδάσει. Αποφάσισα λοιπόν να ασχοληθώ με το πρόγραμμα mentoring του ΣΕΓΕ, διότι δίνει μια μεγάλη ευκαιρία στις γυναίκες να μπορέσουν να αναπτύξουν την δική τους επιχείρηση, να αναπτυχθούν οι ίδιες. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ είμαι εδώ για να σας ακούσω, να μπορέσουμε να συζητήσουμε, να μην σας κρίνω και να σας βοηθήσω στο κομμάτι που έχετε ανάγκη. Είμαι εδώ για να σας βοηθήσω να βρείτε τα δυνατά και αδύνατα σημεία σας, να δούμε το κομμάτι της αυτοπεποίθησης, να συζητήσουμε αν έχετε οποιοδήποτε πρόβλημα στη δική σας επιχείρηση ή πώς να δημιουργήσετε τη δική σας επιχείρηση και κυρίως να μπορέσουμε να πετύχουμε το στόχο που εσείς επιθυμείτε, το όνειρο που έχετε εσείς, να το πετύχουμε μαζί. Είμαι λοιπόν εδώ για να μπορέσω να σας ακούσω, να συζητήσουμε και να ανταλλάξουμε εμπειρίες στο κομμάτι της γυναικείας επιχειρηματικότητας. Ευχαριστώ.